Πού είστε, ρε παιδιά? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog στο τερατώδες καναλάκι μου. Λοιπόν, φιλαράκια μου, όπως έχετε δει ήδη από τον τίτλο, σήμερα θα ασχοληθούμε με το τραχτεράκι. Οπότε, σήμερα θα φορέσουμε τα παπούτσια ενός μηχανικού, ενός μάστορα τέλος πάντων. Αν και δεν τα αξίζω, παιδιά, γιατί με τις ελάχιστες γνώσεις που διαθέτω, δεν θεωρώ ότι μπορώ να το πω αυτό, αλλά θα κάνω την προσπάθειά μου. Οπότε, για να μην μακρηγορούμε, πάρτε καφεδάκι και πάμε να δούμε, φιλαράκια μου, τι θα κάνουμε σήμερα με αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι. Το πρώτο πραγματάκι που θα κάνω, φίλοι μου, θα είναι να πάω να καθαρίσω λίγο τα σημεία όπου θα δουλέψουμε. Γιατί όταν θα βγάλουμε κάποια πραγματάκια στη συνέχεια δεν θέλουμε να πάει κάποια βρωμιά μέσα στη μηχανή. Εννοείται πως δεν θα το καθαρίσω με νερό, παιδιά, γιατί αν το καθαρίσω με νερό θα γίνει χαμός κάτω εδώ πέρα και δεν θα μπορώ να δουλέψω. Οπότε θα πάρω κάτι, τέλος πάντων, ένα μπανάκι, κάτι να δω τι μπορώ να κάνω εδώ πέρα, να τα καθαρίσω λίγο. Έτσι ώστε να πάμε να κάνουμε κάποιους πρώτους ελέγχους, να δούμε τι συμβαίνει εδώ πέρα. Έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα, παιδιά. Τώρα πιστεύω είναι πολύ καλύτερο σε σύγκριση με πριν. Τελικά χρησιμοποίησα και λίγο νεράκι. Βέβαια περισσότερο πάνω στο ρούχο, έτσι. Λοιπόν, τώρα υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι στους οποίους μπορείτε να καταλάβετε αν όντως ευθύνονται οι προθερμαντήρες και δεν παίρνει μπρος το τραχτέρ. Ένας από τους κυριότερους τρόπους που θα το καταλάβετε είναι ότι δεν παίρνει μπρος, δηλαδή γυρνάει η μηχανή και δεν παίρνει. Θέλει πάρα πολύ κόπο για να πάρει μπρος. Και επίσης θα διαπιστώσετε ότι βγάζει άσπρο καπνό από την εξάτμιση, πράγμα που σημαίνει ότι δεν γίνεται σωστή καύση του πετρελαίου. Ένας άλλος τρόπος που μπορούμε να καταλάβουμε, παιδιά, ότι οι προθερμαντήρες μας έχουν πρόβλημα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα πολύμετρο σαν αυτόν εδώ πέρα, να αποσυνδέσουμε τα καλώδια από τους προθερμαντήρες και όπως είναι πάνω στη μηχανή ο προθερμαντήρας να τον μετρήσουμε. Για πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Τι ακριβώς είναι αυτά, ρε φίλε? Εντάξει, παιδιά, αυτό το πραγματάκι εδώ πέρα πρέπει να είναι προπολεμικό. Εδώ λογικά σε εσάς θα έχει παξιμαδάκι. Τώρα αυτό από ό,τι καταλαβαίνω πρέπει να βγαίνει με ίσιο κατσαβίδι. Μάλλον. Ωραία. Αυτό το πραγματάκι εδώ πέρα είναι. Τώρα εγώ πρώτη φορά το βλέπω αυτό, για να είμαι ειλικρινής. Αλλά ναι. Και τώρα ουσιαστικά θα αφαιρέσουμε το καλώδιο που φέρνει το ρεύμα στους προθερμαντήρες. Να το εδώ πέρα. Ορίστε. Αυτό εδώ είναι. Οπα. Ναι. Μάλλον η ζημιά είναι λίγο πιο μεγάλη από ό,τι υπολόγιζα. Τέλος πάντων, θα τα βγάλουμε όλα να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, για να βγει αυτό πρέπει να βγάλουμε και το δίπλα, αλλά και το άλλο από εδώ. Ωραία. Ελπίζω να μπορέσω να βγάλω και το άλλο που είναι εδώ μέσα και να μην χρειαστεί να τα βγάλω όλα αυτά. Ναι. Θέλω να πιστεύω ότι θα μπορέσω να το βγάλω. Για να δούμε. Ωραία. Τελικά δεν ήταν και τόσο δύσκολο. Μπορέσαμε να βάλουμε το κατσαβίδι μας εδώ ενδιάμεσα για να το βγάλουμε. Ωραία. Και τώρα που βγάλαμε αυτά τα πράγματα και τα τρία, μπορούμε να βγάλουμε και αυτά τα πράγματα εδώ πέρα που γεφυρώνουν ουσιαστικά τους προθερμαντήρες. Ωραία. Να τα. Αυτά είναι. Θα βγάλουμε και τις ροδελίτσες, άμα μπορέσω βέβαια εκεί πέρα που είναι, για να δούμε. Ωραία. Νάτι. Θα βγάλουμε και τις άλλες δύο εδώ πέρα. Ωραία. Τώρα για να κάνουμε τη μέτρηση μας, παιδιά, θα πάμε στο πολύμετρο μας. Εδώ πέρα. Θα βγάλουμε το κόκκινο το καλώδιο και θα το βάλουμε εδώ πέρα που μπορεί να κάνει τη μέτρηση για ohm, όπως βλέπετε. Η ένδειξη για το ohm είναι αυτό εδώ πέρα το ωμέγα που βλέπετε. Θα το βάλουμε εδώ πέρα, έτσι. Και θα το γυρίσουμε στη χαμηλότερη ένδειξη που υπάρχει στα ohm, έτσι. Στα 200 δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση. Όχι στα 200 κάπα και τα λοιπά, στα 200, στο πιο χαμηλό, έτσι. Παίρνουμε τις δύο άκρες από το πολύμετρο μας, νάτες. Το μαύρο θα το βάλουμε στο αρνητικό, στην μπαταρία μας. Ωραία. Και το κόκκινο θα το ακουμπήσουμε σε αυτόν εδώ πέρα το σημείο που θα σας δείξω αμέσως τώρα. Εδώ. Εδώ στην άκρη. Έτσι. Εδώ στην άκρη. Δεν θα το βάλετε μέσα που γιώνει πάνω στη μηχανή, έτσι.
θα το βάλετε εδώ στην άκρη του προθερμαντήρα. Κάτσε να κάνω ακόμα λίγο zoom. Ωραία. Εδώ πέρα. Πάνω στην άκρη. Εκεί. Μια γενική ορολογία μέτρησης προθερμαντήρων, παιδιά, λέει ότι για να είναι λειτουργήσιμος ένας προθερμαντήρας πρέπει να είναι το minimum 0,5 και το maximum 1,5. Τώρα, αν είναι κάτω από 0,5 ή πάνω από 1,5, τότε ο προθερμαντήρας μας δεν είναι καλός. Πρέπει να αντικατασταθεί. Τώρα, αυτή είναι μια πιο γενικότερη ορολογία. Τα πράγματα σε κάποιες περιπτώσεις αλλάζουν ανάλογα με το προθερμαντήρα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση που έχω εδώ πέρα εγώ, οι προθερμαντήρες αυτοί είναι από 1 μέχρι 1,5. Και για να είναι σε τέλεια εγκατάσταση πρέπει να είναι στο μέσο όρο, δηλαδή 1,3. Αν είναι κάτω από 1 ή πάνω από 1,5, τότε οι προθερμαντήρες μου δεν είναι καλοί. Ωραία. Όπως βλέπετε, βάλα τον αρνητικό μου εκεί, στο πλήν της μπαταρίας. Έχω ανοίξει το πολύμετρο μου και τώρα θα πάω να κάνω τη μέτρηση βάζοντας την άκρη εδώ πέρα. Για να δούμε. Λοιπόν, βλέπετε τι λέει. 2,8 με 2,9, οπότε είναι πάνω από 1,5. Οπότε ο συγκεκριμένος προθερμαντήρας, παιδιά, θεωρείται dead. Για πάμε στον επόμενο. Ωραία, αυτός 2,4 με 2,5 και αυτός είναι dead. Πολύ καλά θα πάει αυτό. Πάμε και στον τρίτο. Άμα το βρω εκεί μέσα που είναι μισό. Ωραία. Και αυτός το ίδιο. Και αφού διαπίστωσα ότι και οι τρεις μου προθερμαντήρες είναι νεκροί, θα πάρω αυτό το εργαλειάκι εδώ πέρα. Βλέπετε 12 μιλίμετρα. Την προέκταση εδώ πέρα και την μικρή καστάνια, έτσι ώστε να μπορέσω να τους βγάλω από πάνω. Επίσης, παιδιά, βγάζοντας τους, μπορούμε να τους μετρήσουμε και ενώ δεν είναι πάνω στη μηχανή, έτσι. Είτε με το πολύμετρο πάλι, είτε με τον πατροπαράδοτο τρόπο, βάζοντας τους πάνω σε μια μπαταρία. Με προσοχή βέβαια, έτσι. Θα τα δούμε και αυτά στην πορεία. Ωραία, βγήκε σχετικά εύκολα, μπορώ να πω. Για κάτσε να δούμε. Νομίζα ή βγήκε. Για κάτσε. Μισό, γιατί δεν μπορώ με το ένα χέρι. Ωραία, βγήκε. Ωραία. Για να δούμε εδώ πέρα. Βλέπετε, αυτός είναι ο προθερμαντήρας μας. Λοιπόν, θα πάω να πάρω καινούριους. Έτσι, 3 καινούριους. Προτού το κάνω αυτό όμως, θα κάτσω έτσι εγώ λίγο μόνος μου τώρα εδώ πέρα. Θα βγάλω το τιμόνι, θα βγάλω εδώ πέρα το ταμπλό, θα βγάλω μπαταρίες, να βάλω και την μπαταρία μου να φορτίζεται και κάτι άλλα πραγματάκια τέλος πάντων εδώ πέρα, έτσι ώστε να τσεκάρω όλα τα καλώδια και εκεί στο ταμπλό, αλλά και αυτά που έρχονται προς τα εδώ, γιατί όπως βλέπετε το καλώδιο εκεί πέρα έχει πρόβλημα, οπότε θα ελέγξω και όλα τα υπόλοιπα από εδώ. Οπότε εμείς θα τα πούμε σε πάρα πολύ λίγο. Ξεχάστε το σε λίγο που σας είπα, παιδιά, γιατί σαν κλασικός νουμπάς που είμαι, ξέχασα να αναφέρω ότι πρέπει οπωσδήποτε να τσεκάρουμε και το καλώδιο τροφοδοσίας, να δούμε αν έρχεται ρεύμα, έτσι. Τώρα, πώς θα τσεκάρουμε το καλώδιο μας? Θα πάμε πίσω στο πολύμετρο μας, θα βγάλουμε το κόκκινο καλώδιο από εδώ, θα το βάλουμε εδώ πέρα που είναι τα volt, έτσι. Θα πάμε να βρούμε συγκεκριμένα αυτό εδώ πέρα το σηματάκι που βλέπετε, θα το γυρίσουμε εδώ πέρα στο 20, ωραία, και θα πάρουμε τις δύο άκρες. Το μαύρο μας θα το βάλουμε και πάλι στο πλήν της μπαταρίας και μετά γυρνώντας το διακόπτη εδώ προς τα αριστερά και κρατώντας τον εκεί, έτσι, γιατί αυτό δεν μένει, έρχεται πίσω σε αυτόν το συγκεκριμένο τραχτέρ, θα το κρατήσω εκεί πέρα και θα βάλω το κόκκινο μου πάνω στο καλώδιο μου, έτσι ώστε να δω κατά πόσον έρχεται ρεύμα στο καλώδιο. Εδώ, παιδιά, κανονικά τώρα χρειάζονται 2 άτομα, αλλά θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Λοιπόν, έβαλα το μαύρο μου στο πλήν της μπαταρίας, το καλώδιο μου είναι αυτό εδώ πέρα που βλέπετε, έτσι. Θα βάλω το κόκκινο εδώ πέρα, έτσι. Και τώρα βλέπετε γράφει 0,1, εντάξει, αυτό δεν είναι τίποτα, είναι επειδή κρατάω ουσιαστικά το καλώδιο εδώ. Και τώρα γυρνάω το διακόπτη, και βλέπω ότι έρχεται ρεύμα, αφήνω το διακόπτη, πέφτει το ρεύμα. Ξαναγυρνάω, έρχεται το ρεύμα. Οπότε, παρόλο που είναι τραυματισμένο το καλώδιο, έρχεται ρεύμα, αλλά φυσικά δεν θα το αφήσουμε έτσι, εννοείται, θα το διορθώσουμε.
Οπότε ξέρω ότι έχω ρεύμα. Έρχεται ρεύμα πάνω στους προθερμαντήρες μου. Οπότε το επόμενο στάδιο, παιδιά, είναι να γίνει η διόρθωση του καλωδίου και να αντικατασταθούν οι προθερμαντήρες. Και ό,τι άλλο χρειάζεται εδώ πέρα τώρα θα τα βγάλω να δω τι γίνεται. Όπως είδατε, αντικατέστησα το καλώδιο εδώ πέρα, έβαλα καινούριο. Επίσης έκανα κάποιες διορθώσεις εδώ στην εγκατάσταση. Τώρα θα χρειαστεί να αλλάξω και αυτό εδώ πέρα το ματάκι που βλέπετε. Ο λόγος θα δείτε σε λίγο που θα το βγάλω από εδώ ποιος είναι. Έβγαλα εδώ τις βιδούλες που είχε δεξιά και αριστερά. Και επίσης αυτά τα δύο καλωδιάκια που ήταν ένα εδώ και ένα εδώ. Και ο λόγος που το έβγαλα αυτό, παιδιά, είναι επειδή άμα προσέξετε εδώ πέρα, εδώ η αντίσταση βλέπετε είναι κομμένη. Τι κάνει αυτό το πράγμα? Ουσιαστικά όταν γυρνάμε το διακόπτη αριστερά για να αρχίζουν να βράζουν οι προθερμαντήρες εκεί πέρα, όσο κοκκινίζουν οι προθερμαντήρες, άλλο τόσο κοκκινίζει και αυτή η αντίσταση που βλέπετε εδώ πέρα, έτσι ώστε να καταλαβαίνουμε ότι οι προθερμαντήρες μας έχουν ζεσταθεί. Και επειδή έχει κοπεί τώρα αυτό εδώ πέρα, δεν δουλεύει αυτό το πράγμα. Οπότε πρέπει να το αντικαταστήσουμε και αυτό. Οπότε θα πάω να πάρω τα εξαρτήματα που χρειάζομαι, αυτό εδώ πέρα το ματάκι και τους προθερμαντήρες, και θα γυρίσω πίσω να τα ξαναβάλω πάλι στη θέση τους. The next day. Πού είστε ρε τσακάκια μου? Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε ό,τι χρειαζόμαστε. Από εδώ, φίλοι μου, είναι οι 3 παγιοί προθερμαντήρες και το παγιό ματάκι. Και από εδώ έχουμε 3 καινούριους προθερμαντήρες. Έχουμε ένα μεταχειρισμένο ματάκι, γιατί δυστυχώς δεν βρήκα καινούριο. Αλλά είναι σε αρκετά καλή και λειτουργήσιμη κατάσταση, οπότε no problem. Επίσης, φίλοι μου, έχω πάρει φίλτρο του αέρα, φίλτρο του λαδιού και φίλτρο του πετρελαίου. Επίσης έχω πάρει το ποτηράκι που είναι για το φίλτρο του πετρελαίου, γιατί το δικό μου είναι ψιλοχάγια και θέλω να το αλλάξω. Οπότε κάποια στιγμή, παιδιά, θα κάνουμε και έναν άλλο βιντεάκι που θα κάνουμε service το τερατάκι. Αλλά για την ώρα ας μείνουμε σε αυτά εδώ πέρα. Όπως έχω προαναφέρει, φίλοι μου, υπάρχουν πολλοί τρόποι που μπορούμε να τεστάρουμε τους προθερμαντήρες μας. Τους δύο τους έχουμε ήδη πει. Ο ένας είναι ότι δεν ξεκινάει εύκολα και βγάζει άσπρο καπνό από την εξάτμιση. Και ο άλλος είναι ότι βγάζουμε τα καλώδια, τους αποσυνδέουμε και τους μετράμε ενώ είναι πάνω στη μηχανή του τρακτέρ ή του αμαξιού. Έτσι. Τώρα θα πάμε να δούμε ακόμα 2 τρόπους με τους οποίους μπορούμε εξίσου να τσεκάρουμε τους προθερμαντήρες μας. Ο ένας είναι πάλι με το πολύμετρο και ο άλλος είναι κατά κάποιον τρόπο ένας πατροπαράδοτος τρόπος που μπορούμε να το βάλουμε κατευθείαν πάνω στην μπαταρία. Αλλά δεν το προτείνω, παιδιά, γιατί ουσιαστικά κάποιες φορές, παρόλο που μπορεί οι μετρήσεις μας να δείχνουν ότι είναι πάνω ή κάτω από το όριο, ο προθερμαντήρας να εξακολουθεί να ανάβει. Άσχετο ότι οι μετρήσεις δεν είναι σωστές. Για πάμε ρε φίλοι μου να τα δούμε σιγά σιγά όλα αυτά στην πράξη. Αρχικά θα πάρουμε το πολύμετρο μας. Θα βγάλουμε το κόκκινο από τα volt και θα το βάλουμε στη θέση εδώ που είναι για τα ohm. Έτσι. Θα γυρίσουμε το διακόπτη στο χαμηλότερο σημείο εδώ που είναι για τα ohm. Θα το ανοίξουμε. Θα το βάλουμε σε ένα σημείο, κάτσε να βρω ένα σημείο που να φαίνεται καλά στη κάμερα. Πιστεύω, φίλοι μου, ότι εκεί φαίνεται μια χαρά. Οπότε πάμε να αφήσουμε ένα από το παγιό και ένα από το καινούργιο για να κάνουμε τις μετρήσεις μας. Τι γίνεται τώρα, παιδιά? Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπετε αυτό το μαύρο το λαστιχάκι εδώ. Από το μαύρο λαστιχάκι και πάνω είναι το θετικό σημείο του προθερμαντήρα μας, όπου θα βάλουμε το κόκκινο καλώδιο για να το μετρήσουμε. Και από το παξιμαδάκι εδώ και κάτω είναι το αρνητικό σημείο του προθερμαντήρα, όπου γιώνει πάνω στη μηχανή μας. Οπότε εδώ θα βάλουμε το μαύρο για να μπορέσουμε να το μετρήσουμε. Ωραία, για πάμε να δούμε. Θα βάλουμε το κόκκινο εδώ και το μαύρο οπουδήποτε από εδώ, κάπου εδώ πέρα ρε παιδί μου. Ωραία, για να δούμε. Και βλέπουμε μέτρηση, παιδιά, 1,3. Τέλειο. Εκεί θέλουμε να είναι. Για πάμε να δούμε και το παγιό. Το ίδιο πράγμα κάνουμε. Βάζουμε
εδώ μπροστά το κόκκινο και από εδώ και πίσω είναι το μαύρο. Εδώ πέρα ας πούμε. Ωραία, βλέπουμε ότι αυτός είναι 2,4 με 2,5. Και τώρα φίλοι μου θα πάμε να δούμε πώς μπορούμε να το τσεκάρουμε κατευθείαν πάνω στην μπαταρία μας. Αν και αυτό, όπως έχω ξαναπεί, δεν το προτείνω για δύο λόγους. Ο ένας είναι ότι είναι επικίνδυνο, οπότε αν δεν ξέρεις καλύτερα να μην το κάνεις. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι, όπως έχω ξαναπεί και προηγουμένως, παρόλο που μπορεί οι μετρήσεις μας να είναι πάνω από το όριο ή κάτω από το όριο, ο προθερμαντήρας μπορεί να εξακολουθεί να ανάβει. Μπορεί όμως να κάνει, ξέρω εγώ, για παράδειγμα, overheating, κάτι το οποίο δεν το θέλουμε, έτσι. Οπότε καλύτερα να εμπιστευόμαστε τις μετρήσεις από το πολύμετρο και όχι το αν ανάβει ή όχι από την μπαταρία. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα καλώδιο σαν αυτόν εδώ πέρα. Κατά προτίμηση να έχει και στις δύο μεριές κροκοδιλάκια, έτσι. Για πάμε να δούμε. Παίρνουμε τον προθερμαντήρα μας και βάζουμε το κροκοδιλάκι μας ακριβώς σε αυτό το σημείο εδώ πέρα, όπου είναι η αρνητική μεριά του προθερμαντήρα και από εδώ είπαμε είναι η θετική μεριά. Λοιπόν, το κρατάμε εννοείται από μακριά, όχι από εδώ, έτσι. Και θα πάμε να βάλουμε τη θετική μεριά του προθερμαντήρα μας στο συν της μπαταρίας μας. Θα το ακουμπήσουμε απλά εκεί, έτσι. Θα πάρουμε την άλλη μεριά του καλωδίου και απλά θα την ακουμπήσουμε στο πλην της μπαταρίας μας. Για πάμε να δούμε. Ωραία, βλέπετε ότι δεν κάνει απολύτως τίποτα. Οκ. Για να δούμε λίγο και τον καινούριο. Πάλι το ίδιο στο αρνητικό σημείο και ακουμπάμε το καλώδιο στο πλήν. Έτσι. Κάτσε να το πιάσω από λίγο πιο πίσω γιατί αυτό σίγουρα θα δουλέψει. Λοιπόν, και βάζουμε εδώ πέρα το καλώδιο. Για να δούμε. Και βλέπουμε ότι άρχισε ήδη να ζεσταίνεται. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται καλά στη κάμερα. Το βλέπετε. Νομίζω φαίνεται πάρα πολύ καλά. Ορίστε. Δουλεύει κανονικότατα. Τέλεια. Όπως βλέπετε αυτό είναι το μεταξύ. Μισό να το πάρω από εδώ. Έχει ήδη παξιμαδάκι πάνω. Έτσι. Οπότε θα πάω να πάρω καινούργιες ροδελίτσες και θα πάμε να τοποθετήσουμε πίσω στο τραχτεράκι μας. Έχω βάλει πίσω στη θέση του το ματάκι, παιδιά, και όλα τα υπόλοιπα εδώ πέρα. Και τώρα θα πάμε να βάλουμε σιγά σιγά πίσω και τους προθερμαντήρες μας, έτσι. Πάει και αυτό, ρε φιλαράκια μου. Λοιπόν, πάω να συνδέσω μια στα γρήγορα και την μπαταρία μου και να πάμε να δούμε τι έχουμε φτιάξει εδώ πέρα, παιδιά. Λοιπόν, τσακάκια μου, η ώρα της κρίσης έφτασε. Είναι όλα στη θέση τους, οι προθερμαντήρες, η μπαταριούλα μας, τα καλωδιάκια μας εδώ πέρα. Έφτιαξα και τα καλώδια της μπαταρίας, παιδιά, εδώ πέρα, γιατί είχαν θέμα, δεν πατούσαν καλά. Τώρα είναι και αυτά απέννα. Και τώρα θα πάμε να κάνουμε... Μισό,
σκοτωθώ κιόλας. Την πρώτη προσπάθεια. Ή που το έχω διαλύσει τελείως, ή που το φτιάξαμε. Ένα από τα δύο, παιδιά. Θα μάθουμε. Εντάξει, είμαι φουλ αγχωμένος, έτσι. 1, 2, 3. Ωραία. Για να δούμε. Κάτι διακρίνω. Ξέρω αν φαίνεται στη κάμερα. Ναι. Ναι ρε φίλε, το βλέπετε, έχει κοκκινήσει μέσα. Ναι ρε φίλε. Για να δούμε, θα πάρει κιόλας ή θα μας πάρει και θα μας σηκώσει. 1, 2, 3. Ναι! Αυτά είναι ρε φίλε. Λοιπόν τσακάκια μου, αυτό ήταν το βιντεάκι, ελπίζω να σας άρεσε. Εάν σας άρεσε, σπάστε το κουμπάκι του like και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε να προσέχετε, φιλιά πολλά.